Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δέχτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείο Θεού. Δέχτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείο Θεού. Δέχτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλογή ψυχή μου τον Κύριο, Κύριε ο Θεός μου εμεγαλήν της χώρα. Εξομολόγησιν και μεγάλο πρέπει εν σου αναβαλλόμενος πόσος ημάρτης. Εκτείνων των ουρανών σιδέριων στεγάζων, εν είδαση τα υπερό αυτού. Ο τυφής συνέφη την επίβαση αυτού, ο περιπατών επιτερίγων ανέμων, ο οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός λόγα. Ο θεμελιών την γίνεται την ασφάλεια αυτής, που πληθήσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άμυσος ως ημάτιον των περιβολίων αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεως σου φεύξονται, από φωνής φροντίσου δηλιάσουσι. Αναβαίνουσιν όλοι και καταβαίνουσιν παιδεία εις τόπον όνε θεμελιώσας αυτά. Όριον έθου χωρού παρελεύσονται ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γη. Εξαποστέλων φυγάσεν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται οι ύδατα. Ότι ούσι πάντα τα θηρία του αγρού, προσδέξονται όν αγρείς νύψαν αυτών. Επ' αυτά τα παιδινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των πετρών δώσου η φωνή, ότι ζωμόροι εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σου πορταστήσεται η γη. Εξανατέλων πρώτων της δίνεση και ευλόγη τη δουλεία των ανθρώπων, που εξαγάγει άρθρον εκ της γης. Και ήμος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, που είναι πρόσωπον εμελαίο, και άρθρος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Πορτάς στήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέβρι του Λιβάνου ας επίτευσας. Εκεί στρουθίανος έψουσι του Εωδιού η κατοικία ηγείται αυτών. Όροι τα υψηλά τεσσελάτης, πέτρα καταφυλή της λαροής. Επίσης εν σελήνης καιρούς, ο ήλιος έγνων κινδύσιν αυτού. Έθους σκότος και γένοτον ίξ. Εν αυτοί διελέψονται πάντα τα θηρία του λαιμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήθισαν, και στας μάδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξέλευσεται άνθρωπος επί των έργων αυτού, και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα η σοφία επίησας, επληρωθεί η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί επέτα απλώνουν και στην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διακορεύονται δράκων ούτως, πονέφρασας εντέζει αυτή. Αλλά προς το πώς συνδούνε την τροφήν αυτών εις έτερων, όντως σου αυτής συνέξουσιν. Ανοίξαν όρθους την χείρα, ασύρμαναν φύσισονταν, βρισκότηκαν, αν προστρέψαντας, έσουν πατρός ορπών, ασύστονται, ως ασίας αέως,
Amen.
Πάτερ, δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ το Πνεύμα το Αγίο, Κρυάσαν Κυρία, δόξα Συ, δόξα Συ, ο Θεός, αλληλούια.
Κυρίου δελφόνε, της αφενήνης και της ομιλίας των ψυχώνυμων, του Κυρίου δελφόνε, του σημαντός του κόσμου της αυγίας, αναγίων του Θεού Εκκλησιών, κερδίσεων πάντων ενώσεως, του Κυρίου δελφόνε, του Αγίου Οικουτούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φως του Θεού, της Υιών των αγαθών, του Κυρίου δελφόνε, Ευχαριστώ ευρών και ορθοδόξων χριστιανών, του Κυρίου δελφόνε, του Επισκόπιον Θεού, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δελφόνε, της πόλεως και νήσου ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πίστικων των ελαφές, του Κυρίου δελφόνε, του υπερευκρασίας αέρος ευλογίας, των καρπών της γης και λαιών ειρηνικών, του Κυρίου δελφόνε, κανόνων εκπαρώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δελφόνε, του ειστήνω ημάς από πάσης θλίψεως οδηγής και δίκη ανάγκης, του Κυρίου δελφόνε, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλαξών, ημάς ο Θεός θυσίν, ότι παρά το Κύριο το έλεος και πολύ παρά αυτό λυτρωσής και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτών πόνουσον μυστηρίων άγνη του υψηλούς του θρόνος ανεδείχθης δεσποινάν και γήθεν ως ουρανόν μετεστής ημερών. Η δόξα σου ευπρέπεις Θεοφέντεσιν εκνόαλουσα χαρίσιν παρθένης συντιμή
η αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα. Τη συνδοξάζουσι Dios
λαβώντες το πανόχρονον και ζωαρχικός σου σκήνος εξοχώσει Βασίλη
Γενέσεως το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσωπε. Εξήλθεν η απόβατο του θέατος του όρθιου και επορεύθη εις χαράν και απήντησε τόπο και κοιμήθη εκεί. Έδιδα ο ήλιος και έλαβεν από τον λίθον του τόπου και έφυγε προς κεφαλής αυτού και κοιμήθη εν τον τόπο εκείνο και εμπνιάστη και ειδού κλίμαξε στη λιβρένη εν τη γη ίση κεφαλή του εις των ουρανών και οι άγγελοι του Θεού ανέβαινον και κατέβαινον επ' αυτήν. Ο δε Κύριος επεστήνητο επ' αυτής είπεν, εγώ ο Θεός Αβραάμ του πατρός σου και ο Θεός Ισαάκ μη φοβού. Η γη ευφύης, σύ καθεύδεις επ' αυτής, δώσου αυτήν και το σπέρμα σου, και έστε το σπέρμα σου, ως η άμμος της γης, και πλατινθήσετε επί θάλασσαν και λίβα και βοράν και επί Ανατολάς, και ενευλογηθήσονται εν σύ πάσε εφηλέ της γης και εν το σπέρμα σου, και ειδού εγώ μετά σου διαφυλάσσον σε εν τη οδοτάση, ου εάν πορευθείς, και αποστρέψωσε εις την γην ταύτην, ότι ου μη σε εγκαταλείπω, έως ποιήσε με πάντα όσα ελάλησάσι, και εξηγέρθη η απόβατο του ύπνου αυτού και είπεν, ότι έστω αλήκος Θεού, αυτή η πύλη του ουρανού.
Προφητείας εις εκείν το ανάγνωστον. Έστε από τις ημέρες της Οβόης και επέκεινα, Ιησούς είναι ιερείς επί το θυσιαστήριον τα ολοκαυτώματα ημών και τα του σωτηρίου ημών και προσδέξουμε ημάς, λέγει Κύριος, Κύριος. Και επέστρεψέ με κατά την οδόν της πύλης των Αγίων της εξωτέρας, της βλεπούσης κατά Ανατολάς, και αυτή είναι και κλεισμένη. Και είπε Κύριος προς με, η πύλη αυτή και κλεισμένη έστε, ου καλυφθήσετε, και ουδείς ου μη διέρθει δι' αυτής, ότι Κύριος ο Θεός Ισραήλ εισελεύσεται δι' αυτής, και έστε και κλεισμένη, διότι ο ηγούμενος ούτως κάθεται επ' αυτήν του φαγήν άρτων, κατά την οδόν του αηλάμ της πύλης εισελεύσετε και κατά την οδόν αυτού εξελεύσετε. Και εισήγαγέ με κατά την οδόν της πύλης της προσβοράν, κατέναντι του οίκου και είδων, και ειδού πλήρης δόξης ο οίκος Κυρίου. Παροιμιών το ανάγνωσμα, Σοφία Απόστολε, η Σοφία οκοδόμησεν εαυτή οίκον και υπήρησε στήλους 7. Έσφαξε τα εαυτιστήματα και εκέρασεν εις κρατήρα των εαυτής λίνων και ετοιμάσατο την εαυτής τράπεζα. Απέστειλε τους εαυτής δούλους, συγκαλούσαν με τα υψηλού κηρύγματος επικρατεία, λέγουσαν, ως εστιν άφρον εκλεινά το κόσμε. Και της ενδεές φρενών είπεν, έλθετε φάγετε των αιμονάτων και πίετε ίνων, όντε κέρακα ημίν. Απολείπετε αφροσύνην και ζήσεστε, και ζητήσατε φρόνηση ή να βιώσετε και κατορθώσετε σύνεσιν εν γνώση. Ο παιδεύων κακούς λείψετε εαυτό ατιμίαν, ελέγχον δε τον ασεβή, μολύσετε εαυτόν. Η γαρ έλεγχη το ασεβή μόνατες αυτό, μη έλεγχε κακούς, ή να μην μισήσος είσαι. Έλεγχε σοφόν και αγαπήσισε, δίδου σοφό αφορμήν και σοφότερος έστε. Γνώριζε δικαίω και προστίση του δέχεστε, αρχή σοφίας φόβος Κυρίου και βουλή Αγίων σύνεσης. Το δε γνώμε νόμον διανοίας εστίν αγαθής, τούτο γάρ το τρόπο πολύ ζήσεις χρόνων και προστεθήσετε εσύ της ζωής. Είπαμε πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας μονήτωμε. Κύριε Παντοκράτο, ο Θεός του Πατέρων ημών, Θεομεθά σου, επάρτησον και ελέησον. Ελέησον μας ο Θεός, κατά το μέγα αέρεο σου, Θεομεθά σου, επάρτησον και ελέησον. Θεόμεθαν σε τον εξεγόν και ορθοδόξων χριστιανών. Θεόμεθαν υπέρ και επισκόπου ημών Θεού και πάση εις της εν Χριστόν ημών αδελφότητος. Ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εντιμήσεων και πολυτάφτη, των ενωρικών επιτρόπων συνομικών, αφιερωθών λαών προσμήτων, της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Υπέρ μακαρίων και γυμνοποιητών του Αγίου Νόστου, και υπέρ πάντων των προαπαψαμένων πατέρων και αδελφότητων των εθάδευσεβος ημένων και των καρπού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον. Υπέρ μακαρίας μνήμης και μνήμης απάψεως των ψυχών των τικημημένων δούλων του Θεού, Δορθέως Ιερέως Πατρός και Επιμελάστημον Θεωμένου, Αντωνίου, και Αντωνίου των Ιερέων Βασιλείου και Γεωργίου των Ιερέων, Μαρίας Μοναχής, Μαρίας και Μαρίας των Πρεσβυτερών, Εκατερίνης Μοναχής, Μιχαήλ Δημητρίου, Ιακωβίνας Πυρίδωνος, Εκατερίνης Αρτεμίου Χρήστου και Χρήστου, Ευαγγέλου Θεοδόρου
Θεότητας Κυριανής, Παύλου Ευθυμίας, Αγγελικής και των συγγενών αυτών, των δούλων του Θεού, Ευθυμίου Στυλιανής, Αντωνίου Μαλλουλός, Θεοδότου Φωστός, Ειρήνης και Φλόρου, των δούλων του Θεού, Κωνσταντίνου Ζωνηταρός, Θεοδόρου Ειρήνης, Άνης, Εμμανουήλ, Μαλβαρός, Γεωργίου, Σοφίας, Ειρήνης, Μαρίας, Ηλία Φωτούλας, Βασιλείου, Ειρήνης, Αντωνίου Μαλλουλός, Ιακώβου, Σοφίας, Ασημίνας, Σιμεών, Ερίκου και των συγγενών, Μαρίας, Ιωάννου, Μαρίας, Σοφούλας, Μιχαήλ, Δαμιανού, Ειρήνης, Άννης, Μαρίας, Ιωάννου, Ελένης και των συγγενών, Νικολάου, Στυλιανής, Μαρίνας, Αράντη, Ειρήνης, Βασιλείου, Ανδρέου, Ελευθερίου, Ευαγγελίας, Μαρίας, Μιχαήλ, Γεωργίου, Ζαχαρίου, Παρασκευής, Ιωάννου, Μαρίας, Βασκούλας, Ιωάννου, Ζωνή, Κατερίνης, Αντωνίου, Δεμιλμένου, Σταματικός, Νικολάου, Αθανασίου, Ανδρέου, Μαρίας, Κατερίνης, Ελένης, Κυριάκου, Μανθέου, Ελένης, Ιωάννου, Κουζιάννης, Ανδρέου, Μαρίας, Ιωάννου και των συγγενών αυτών, των δούλων του Θεού, Ανέτας, Αναστασίου, Γεωργίου, Κατερίνης, Ζωής, Κωνσταντίνου, Ζηνοδίας, Γεωργίου, Πέτρου, Ελπίδος, Νικολάου, Κωνσταντίνου, Δέσποινας, Φωτίου, Ελένης, Εμμανουήλ, Χρυσαυγής, Αλεξάνδρου, Γονέων αδελφών και συγγενών αυτών, των δούλων του Θεού, Αντωνίου, Ελένης, Αντωνίου, Αθανασίας, Μητιάδου, Γήκα, Ασημίνας, Αγγελικής και Κατερίνης, Αλεξάνδρας, Ιωάννου, Ευγενίας, Λάμπρου, Εμμανουήλ, Ειρήνης, Πέτρου, Κωνσταντίνου, Ελένης, Τελειώτης, των δούλων του Θεού, Μαρίας, Αντωνίου, Νικολάου, Θεός, Ιωάννου, Μάριου, Κυριάκου, Χαραλάμπους, Νικολάου, Ζαμπέτας, Ιωάννου, Μαρουβίνας, Μιχαήλ, Προσκός, Ελένης, Τελειώτης, Ειρήνης, Κωνσταντίνας, Κωνσταντίνου, Γεωργίου, Παναγιώτας, Ζαμπέτας, Ευσταθίου, Λαζάριου, Ιορδάνη, Ειρήνης, Πυρίδωνος, Ανδρέου, Μαρίας, Δέσποινας, Πυρίδωνος, των δούλων του Θεού, Δημητρίου, Αρχιερέου, Στεφάνου, Ελένης, Εμιλίας, Εμμανουήλ, Πατρίου, Ήμωνος, Γεωργίου, Ανδρέου, Αλεξάνδρας και των συγγενών αυτών, Σπυρίδωνος, Ιωδεμονάχου, Κωνσταντίνος, Παναγιώτου, Γονέων, Πάπων και αδελφών αυτών, Δεσποίνης, Αλεξάνδρας, Αλεξίου, Ιερμάς, Κυριακής, Μαρίας, Γρηγορίου, Αθανασίου, Πέτρου, Κωνσταντίνου, Αγγελικής, Νικολάου, Τελειώτης, Γερασίου, Στεφάνου, Νικολάου, Ανοσός, Δημητρίου, Ελένης, Ιωάννου, Μιχαήλ, Κυριακής, Αθανασίου, Γονέων και αδελφών, Νικολάου, Δημητρίου και Αγγελίας, Νικολάου, Βασιλείου, Σταύρου, Παναγιώτης, Αντιγία, Λυγίου, Κατερμός, Αποστόλου, Μαρίας, Νικολάου, Ανοσός, Παναγιώτου, Ανεζός, Χρήστου, Άνης, Γαλάτη, Ταρούγας και των συγγενών αυτών, Ευγενίου, Νικολάου, Θεοχωρέας, Θεοφανός, Γεωργίου, Βασιλείου, Νίνας, Τελειώτης, Βασιλείου, Γεωργίου, Θεμελίνας, Ζανή, Μαρουλίνας, Ευαγγέλου Μαρίας, Μάρκου, Γεωργίου Μαρίας, Θεοδόρου, Ελένης, Βασιλείου, Ευαγγέλου Μαρίας, Σπυρίδωνος, Ανέτας και των συγγενών αυτών, Πάπων, Κοπάτων και υπέρ τους χωρινή αυτής, πάσμη μέλημα εκουσιώστε και ακούσιο. Ελέησαν, Κύριε, ελέησαν, Κύριε, Εκδεόμεθα και υπέρ των αδελφών των τις διακονίες όλων των καρποφορούντων και καλλιεργούντων, εν το Αγίο και πανσέρτων αυτούτων, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, λαπερτεχομένου το παρεσούμενα και πλούσιον Κύριε ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέφομαι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Οικαιαή Χριστούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, διέσπερα ταύτη, αναμαρτύρητους φυλακτήμενοι μας, ευλογητός σε Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος Σου εφημάς, καθά περιελπίσαμεν ετησέ. Ευλογητός σε Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισον με τις δικαιώμασή Σου. Κύριε, το έλεος Σου εις τον αιώνα,
Τα έργα των χειρών σου μη παρήντες, σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όσον ρachines το ενήν δέξιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Λαμβάνους όσων ελέησον και διαφυλαξον, ημάς ως Θεός της υπάρχει. Κύριε ελέησον. Ύστεραν πάσαν τελείαν αγίαν ειρηνική και αναπάρτητον, παρά την Κυρία ελπιζόμεθα. Ειρήνης Χριστών οδηγών, φυλακάτων ψυχών και των σωμάτων οδών, παρά την Κυρία ελπιζόμεθα. Συγγνώμην και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά την Κυρία ελπιζόμεθα. Και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά την Κυρία ελπιζόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανοίας των μέσα, παρά την Κυρία ελπιζόμεθα. Για τα περί της ζωής ημών, ανώτιμα ανεφέσχυτα ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού Πατρός του Χριστού, ελπιζόμεθα. Αγίας απράγματι το ευλογημένος εύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα αναπέμπουμε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Στον πράσινο το Κυρίο πλήναμε. Το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένος και δοξασμένος, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ή των ουρανών υψηλών υπάρχουσον, και το χερουβίμ εν δόξωτερα, και πάσης της έως τιμιωτέρα,
επάψον και ελέησον. Όρεφα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όρεφα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δωροφαίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Όρεφα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού των προσφεόντων, τα τιμία δωροτάφτα των εορταζόντων και εορτάζωσόν την Αγία Νεορτή ταύτη, Θεολήπτου αυτού και της συνοδείας αυτού, Χρυσάνθιου Μονάχου, Ευθυμίας Πορφυρίας Μαρίας, Αθανασίου Εκατερίνης Ιωάννας, Στυλιανής Τελειώτης Πυρίδωνος Παναγιώτου Εκατερίνης Τελειώτης, Γεωργία Ευαγγελίας Ελευθερίας Δημητρίου, Αθανασίας Κωνσταντίνου, Σοφίας Πάνια Αθηνάς Ιωάννου, Χρισταλίας Παναγιώτου Μάριου Βασιλείου Μαρίας, Δημητρίου Μανολίνας Τέχνης και Εικονών, Ευθυμίου Σιμώνας Μανολίνας και Δημητρίου, Αντωνίου Μήνας και Δημητρίου Σπυρίδωνος Στέλλας, Θεοφάνης Ιωάννου και ζωής του Βουλού του Θεού, Μαρίας Ιωσήφ Ιωάννας Περικρού Ιωάννου, Αριστέας Κωνσταντίνας Παναγιώτου Ελένης Γεωργίου, Ξανθιμητρός αδελφών και νηψιών, Ειρήνης Σταμάτη Τέκνων, Μαργαρίτας Ευαγγελίου και των Τέκνων, των Βουλών του Θεού, Μινά Νικολάου Αλεξάνδρου, Αλεξάνδρου Σημείων Αλεξάνδρου, Στεφάνου Δήμητρας, Δαμιανού Μαρίας και των Τέκνων, Ελένης Τέκνων και των εγγονών, Παναγιώτου Τέκνων και εγγονών, Σερβιστάσου και των Τέκνων, Φιλιανού Άννης και των Τέκνων, Ιωάννου Εφροσύνης Νικολάου και των Τέκνων, Δημητρίου Μαρίας Αλεξάνδρας Ειρήνης, Δημητρίου Εκατερίνης Ιωάννου Χρήστου Παρασκευής, Ιωάννου Γεωργίας, Γεωργίου Μαρίας, Γεωργίου Δημητρίου, Καλιστένη Μητριάδου και των συγγενών αυτών, Δημητρίου Ανωνίου Φαγίου Αγγελικής Χρήστου Αλεξάνδρας Καραγιάννους, Ελένης Ελευθερίου Αγγελικής Ελένης, Γαβρίου Κυριακής και των συγγενών αυτών, Κυριάκου Τέκνων και εγγονών Σοφίας Γεωργίου, Ευαγγέλου Ανθιλοπούλας Ανδρέου Παναγιώτου Ευαγγέλου, Μαρίας Χριστίνας Παρασκευά, Σπυρίδωνος Προγράμμους Γεωργίου Όλγας Αλεξάνδρου και Ευαγγέλου, Εμμανουήλ Άννης Αλεξάνδρου Κωνσταντίνου, Σπυριδούλας Ανδριανής Φιδερίτης Φέδρας Άννης, Εκατερίνης Χρήστου Αναστασίου Διονυσίας, των γονέων αδελφών και συγγενών αυτών, Σωτηρίου Μαρίας Νίκης και των γονέων αυτών, Μαρίας Μιχαήλας Μιχαήλ Γερασίμου Παναγιώτου, Αγισιλάου Ιωάννας Κωνσταντίνου, Κωνσταντίνας Ειρήνης Δέσποινας Σοφίας Κωνσταντίνου, Στεφάνος Μαράθας Ξενοφόντος Μαρίας Εύας Μαρίνας, Ευθυμίας και των οικογενειών αυτών των Βουλών του Θεού, Μιλτιάδου Αθανασίας Ευγενίας Ειρήνης, Εμμανουήλ και Διονυσίου, Χαραλάους Κανέλας Τέκνων και εγγονής, Γεωργίας Τέκνων εγγόνων και της εγγόνων Μαρίας Γεωργίας, Ελευθερίου Σούλας και Τέκνων, Μαρουλίνας Τέκνων και εγγονών Ιωάννας αδελφών και ανεψιών Ιορδάνους Αβέτας και των Τέκνων, Σαράνδου Ιωμονάχτων οικείων αυτού Μαρίας Εμελίας, Αντωνίου Φιγένειας Δέσποινας Γιολάνδας Μιχαήλ και των Τέκνων, Γερασίμου Μαρίας Εμμανουήλ Τέκνων Αλεξίου Κωνσταντίνας, Χρήστας Κωνσταντίνας Ζαχαρούλας και των Τέκνων, Γεωργίου Κυριακής Τέκνων, Δημητρίου Βασιλικής Τέκνων και των συγγενών αυτών, Μαρίας Τέκνων και εγγονών, Στερικίου Άννης και των Τέκνων, Γεωργίου Γενούλας και των Τέκνων, Δημητρίου Φωτεινής και Τέκνων, Ανεζός Τέκνων εγγόνων και δυσεγγόνων, Ανεζός αδελφών και νηψιών, Αγγελικής Ιωάννας Μαρίας Μάριου Ανδρέου Αναστασίας, Ιωάννου Ανδρέου Δημητρίου και Ιωάννου, Νικολάου Γεωργίου Κατερίνης και των Τέκνων, Ιάσονος Νίνας, Τέκνων Ευγενίου Αλεξάνδρου Μαρίας Τέκνων και των εγγονών Καλλιώτης Ελένης, Φρασκούλας Εμιλίας Τριάνου Βασιλικής Χρήστου Ελένης, Ελένης Δαμιανού Βασιλικής, Κωνσταντίνου Ευθυμίας Ιουλιάνας Γερασίμου, Αποστόλου Ιακωβίνας Ευαγγέλου Μανουήλ Αμαριλίδος, Φραντέσκας και των Τέκνων, Δαμιανού και των Τέκνων, Ευαγγελίας Τέκνων εγγόνων και των συγγενών αυτών, Σοφίας Πρεσβυτέρας των Θεών των Φωνευσιών Τέκνων και των συγγενών αυτών, υγείας και της διαφυλάξεως, υπερ αυτών και ημών, υπομέ.
την εκκλησία της οδηγών και τον ευλάθον και πάσα οδηγών απορροφής δημιουργούσες Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ευεργήσε ημάς. Και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ευεργήσε ημάς. Άγιος ο σωτηριμόν και ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εθαλάσσι μακράν, και ήλιος γεννήμη δέσποτα επί τες ασθενείες ημών, και ελέησον ημάς. Δάκη και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα αναπέμπομαι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Οικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάση με το πνεύμα σου. Τα στεφανάσιμον το Κυρίο πλήνομεν. Δέσποτα πολυένε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών πρεσβείες, της Παναχράτου σου δεσποίνης ημών Θεοτόκου, και η Παρθένου Μαρίας Θεία Δυνάμει, του Τιμίου και Εσώπιου Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων αήλων, νοερών θείων δυνάμεων ασωμάτων ηγεσίες, του Τιμίου εντόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενόξεων και πανεφήμων Αποστόλων, των εναγίης πατέρων ημών μεγάλων, ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίου Ιωάννου και Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας Νικολάου του Ενημύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τρινηθούντος, Νεκταρίου Πενταπόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Οπεοφόρου, Δημητρίου του Λεωβρίου, Θεοδόρου Τύρονος και Στρατηλάτου, των Ιερών Μαρτύρων Χαραλάμπους Ελευθερίου, Αρτεμίου και Πολύμουχου ημών, Δολοφαίου Επισκόπου Τύρου, Δυνατίου του Θεοφόρου Μοδέστου, Ιεροσολύμων, Νοσίου Θεοφόρων Πατέρων ημών Παϊσίου Ευθυμίου, Σάββα Τριγίας Μένου Ομουθρίου, Αυσενίου του Μεγάλου Ιωαννικίου του Προφητικοτάτου, Αυγουστίνου Επισκόπου Ιππώνος, Σεραφείμ του Σαρόφ, Παταπίου του Θαυματουργού, Φιλαρέτου του Ελεήμονος, Πορφυρίου του Ναυσοκαλυβίου του Παϊσίου, του Αγιορείτου, Νοσίου Θεοφόρων Μητέρων ημών, τον ασκήσει και αφήσει μεγάλων και ρεψασών, Μεθοδίας εν κοιμόλων και Πελαγίας της Τινίας, Νοσίων Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, των έντες κατακόμπες της Ιεράς Νήσου Μήλου επαναπαυωμένων, των Αγίων Ενόξων Καλλινίκων 40 μαρτύρων, των Αγίων Θαυματουργών και Ιαματικών Αναργίων, Κοσμά και Δαμίενων, των Αγίων Δόξου Πανεφήμου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ και Άννης και πάντων σου, των Αγίων, πρόσδεκον πίσω την τρέξην ημών, Θυμάσαι τη σκέπη των τελεγών σου, αγωγείος ναυτικών παντελεχών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τας ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Amen.
Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλογήσα τους πεντεάπους εν τη ερήμου, και εξ αυτών πετάκης Κυρίους άνδρας προτάσας, αυτούς ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύντων, των ίνων και των έλεων, και πλήγητην αυτά εν τη Αγία Εκκλησία ταύτη, εν της οίκης των εορταζόντων και προσφερόντων, τα τιμία δωρατάυτα και εν το κόσμο σου απαντή, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ευλογών αγιάζων πληθύνων τρέφων, και συντηρώντας είπαντας Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπουμε, συν το αγάπη σου Πατρί, το Παναγίο και αγάπο, και ζωοποιό σου πνεύμα την νίκαια ή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιατόκευσαν και επίνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, που πελατωθήσονται αντός αγαθούς. Πλούσιατόκευσαν και επίνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, που πελατωθήσονται αντός αγαθούς. Εξισαρήτως προήλθες αρκώδης ο λόγος του Πατρός κράζοντες ευλογημένοι σιεν γυναίξη Μακαρία η χωρίσας Χριστό αυτού τες Αγίες και εσύ την ψυχή μου παραθεμένη. Σωθήμετας ψυχάς ημών. Αναστητη Κύριε στην Ανάσταση ανάπαυσή σου, κι πάσε προσοχή μίση Παναγία Παρθένε, Άγνη των αγγέλων τα πληθύνω πράνων και ανθρώπων
Όμως Κύριος τον αμήν αλήθειαν και κουμία θετήσει αυτή, βαβητική χώρη σήμερον λαή, ασου εν Χριστώ το Θεό, απενεκτήσονται φύση του βασιλεί, παρθένιον αυτής, απενεκτήσονται εν ευρωσύνη και αγαλιάσει, ηγαρ εξτέρματος Δαβίδ, εις ημείς εν δεσχεσή του εαυτής Υιού και Δεσπότου, εν δόξος και υπερλόγων μεταβληθέτε, ήλιος μητέρα Θεού, ανυμνούντες βόμεν και λεγόμεν, σώσον ημάς, ους ομολογούντας σε Θεότο και αποφάσεις περιστάσεως και μήτρος εκκινδύνων ταύτσι θάσιμον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Ξεδίμησας Θεότο και Παρθένε, προς τον εξωτεκθέντα αφράστος, παροιμιάκωβος ο αδελφός Θεός και πρώτος ιεράρχης, έθρος δε η τιμιωτάτη κορυφαίων των μακρόης, και σήμας ο Θείος τον εκφαντορείτες ευλογείς το Θείον και εξαίσιον της
Χριστού του Θεού και το ζωαρχικών και Θεοδόκον σου σώμα κυδεύσαντες Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον μας. Κύριε ελάστητη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, που εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ενθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών. Εμείς ελέγχεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Όχι σου
σου την βασιλεία και την ασκή δόσα, Πατρός και την ενότητα και του πνεύματος νηξιαή, Ιησούς αιώνας των αιώνων. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμώμα υγείας αυτού Μητρός, εις και την ετάσταση νεορτάζομεν, θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων αήλων, νοερών θείων δυνάμεων ασωμάτων ηγεσίες, του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεπίμων Αποστόλων, το Αγίο Δόξ Πανεπίμων Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, και πάντων των Αγίων ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Αύριο το καλό, 8 η ώρα το πρωί, να σημάνει.